Τι έχουμε αύριο? Τι έχουμε? Τετάρτη αύριο. Μολάς. Σε να φτιάξω εδώ πέρα τη τσάντα. Να στατωμένη. Γλώσσα. Μαθηματικά. Μέσα είναι. Φυσική. Ιστορία. Άσε να το φέρω. Κάπου εδώ είναι. Α, νάτι. Την βρήκα. Ωραία, την έφτιαξα. Τι άλλο έχω να κάνω? Πρέπει να κάνω και βίντεο. Και η Simulator 2. Το ξέχασα. Πάμε στο βίντεο, πάμε παιδιά. Ωραία και πλέον παιδιά. Άμα σας άρεσε. Δεν τελειώσαμε. Τώρα αρχίζει παιδί. Δεν χαζός. Πάμε. Ωραία. Και πλέον είχα πει στο προηγούμενο βίντεο ότι άμα θέλετε να παίξω και η Simulator 2. Και είπα στο παίξω αφού δεν μου έχουν γράψει. Έχει περάσει μια μέρα. Έχει πάρει προβολές αλλά δεν μου γράψετε. Τέλος πάντων. Και θα παίξουμε και η Simulator 2. Ωραία. Έτσι είναι η ζωή. Πλέον πάμε να παίξουμε σε αυτό το case. Ωραία, πάμε. Έλα. Είναι αυτό. 79 λεπτά. Πολύ κακό. Έλα αυτό. Είναι κόκκινο και είναι ωραίο. Βασικά κατάλαβα. Τα πιο κόκκινα είναι τα πιο καλά. Δηλαδή αυτό εδώ θα σπάει. Τι είναι μαχαίρι? Μαχαίρι είναι. Είναι και 28. Γιατί είμαι Slither 3? Δεν πρέπει να είμαι Slither 1. Δεν ξέρω. Συγγνώμη. Είμαι και άρρωση. Ήμουνα. Τώρα που είναι λουμός. Πάλι αυτό. Δεν το κάνω. Το έχουμε 2 φορές. Πάω να το κάνω delete. Βασικά εδώ δείχνει κάτι διαμάντια. Τι κάνω τώρα? Α! Όπα. Τι είναι? Τι έγινε? Αυτό θα πάρω. Και καλά αυτό είναι το πιο καλό. Δεν ξέρω. Πάμε. Τι λέει? Αυτό. Τι είναι αυτό? 30 λεπτά. Rank up λέει. Τι παίζουμε? Minecraft. 470 coins. Βλήθε 4. Τα καν. Τι είπα? Να κάνουμε ερώτηση. Εγώ θα πάω The Global Elite σήμερα. Είναι πολύ εύκολο παιδιά. Παίζεις έτσι και ό,τι τύχεις. Έτσι. Και ανεβαίνει μόνο του. Τίποτα. Global Elite θα πάω. Τι είναι αυτό το μοβ? Χωρίς είμαι. Να το σβήσω. Πού είναι? Α. Πού είναι το μοβ? Να το. Τι? 3 διαμάντια. Delete. Τι? 1. Delete. 3. Πάρτο. 4 πάρτο. 6 πάρτο. 8 πάρτο. 10 πάρτο. 7 πάρτο. 44 πάρτο. Όλα λύσιμο. Όλα. Παιδιά είχα ένα όπλο και έκανε 450 ευρώ μαχαίρι και είχα κερδίσει και το... πώς λέγεται? Δεν ξέρω πώς λέγεται, δεν θυμάμαι. Έλα. Γιατί αυτό?
Βασικά μπορεί να είναι καλό. 40 λεπτά. 4 τσίχλες να το πουλήσεις. Καλό. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Γιατί το μαύρε. Γιατί το μαύρε. Κάτσε. Πάμε. Τι είναι αυτό. Το δεύτερο χειρότερο. Α, είναι 56. Ποτέ δεν θα τύχουμε αυτό εδώ. Αυτό το χρυσό εδώ κάτω λέω. Λοιπόν. Πριν έκανε 14. Τώρα κάνει 38. Δηλαδή με το πετύχω 500 φορές. Πόσο κάνει 1000. Πάμε στο χρώμα 2. Windows χρώμα 2. Εδώ μου φαίνεται καλό πλάκι αυτό. Αυτό εδώ κάτω λέω το χρυσό. Όχι αυτό που είναι δίπλα από το κόκκινο και δίπλα από το ροζ. Αυτό που είναι... αυτό που είναι κάτω. Τελευταίο. Ωραία. Τι είναι αυτό. Κινέζικο είναι. 90 λεπτά. Κινέζοι το πουλάνε. Πάμε να δούμε. Τι έπαθε. Χάλασε. Α, αυτό παίζει. Όχι. Όχι. Πάμε. Γιατί δεν λέει delete. Μόνο λέει και διαμάντια. 40 λεπτά. Τι λέει ο άνθρωπος. 4 σύλλες. Ωραία, έχουμε ανεβεί πολύ. Δεν παίζουμε καν. Το παιχνίδι αυτό παίζεται έτσι βαριέσαι. Εκεί πέρα. Πάλι αυτή τη βλακεία. Δεν με νοιάζει. Εμείς ανεβαίνουμε rank up. $27 λεπτά. Δεν με νοιάζει. Όσο, 26 δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Να φέρω μια κόλλη να λύσει το κυπριακό. Έλα αυτό, το μόβ. Πώς το κάνει, 25 λεπτά. Και δεν θα είναι καλό. Γιατί αυτό πάλι. Κάτσε, περίμενε γιατί δεν με νοιάζει πάλι. Κάμερα. 9 λεπτά. Πώς θα πήρε μισό λεπτό. Κάνουν μπισόλ. Πάρω delete. Τι έτυχα. Αυτό δεν με νοιάζει. Εδώ πέρα να διαβάσουμε λίγο Minecraft. Τι αυτό δεν με νοιάζει. Πόσο έχουμε ανεβεί. Α, θέλουμε λίγο ακόμη. Κάτσε να δω. Να παίξω λίγο Minecraft και ξανά. Το αίσθηκτο της επιβίωσης. Τι είναι αυτό. Δεν με νοιάζει. Πάμε. Λέει μόλι. Πόσο κάνει 6 λεπτά, όχι 56. Τι να κάνω, τι να κάνω. €3, γιούπι, μπορούμε να αγοράσουμε 30 καραμέλες και 2. Δηλαδή καραμέλες, καλά. Τι μας έρε πλούσιοι. Αναρωτιέμαι. Πόσο κάνει αυτό. Ξέρω, λίγο τι βαρέθηκα.
ευρώ, μπράβο, καλό. 2 τσίχλες και 2 κοραμέλες. Δεν πέρα τα πουλάμε εμείς. 180, 180. Αδειά. Πώς να αλλάξουμε case. Δεν ξέρω. Τι να δω. Πάλι. Πρώτα. Όχι ξανά, όχι. Αλφαγκάπα λέει. Δεν το ξέρω τη μάνα του. Κάτσε να... Τι είναι εδώ. Βλάκης. Εδώ έχει καμία βλακιά. Α, έχει ένα μαχαίρι. Για να δούμε. Πάλι αυτό. Το έχω βαρεθεί. Ωραία. Να πατάει κάτι εδώ πέρα, να βάζω να πατάει μόνο του. Και εγώ να πάω να κάτσω λίγο σαν πιω κάνω καφέ και να ξεράρθω. Έχω βαρεθεί. Να κοιτάξτε τι ώρα είναι. Έχει περάσει. Πόση ώρα? Πρώτα. Τι είναι αυτό? Τι έκανε? Κάθεσαι. Γιατί δεν τα δίνει? Γιατί τα δίνει? Είσαι συγκεφτός, δεν θέλω να τα δώσω. Ωραία, πάμε. Έχουμε ανεβεί λίγο. Θα κάνω τη δουλειά. Ωραία, σλίδετες. Θυμίζει το Wither. Σλίδερ. Δεν κολλάει αλέτα. Τι είναι αυτό? Περιμένετε να ρίξω λίγο φως. Εδώ πέρα να βλέπετε πιο καλά. Περιμένετε να φτιάξω εδώ πέρα λίγο το τόπο. Κάνω ρε. Περιμένετε γιατί... Ωραία. Αυτές μέσα είναι πιο καλά. Πάμε. Αυτό πρέπει να είναι πολύ κακό. 3 ευρώ χάνει. 58 λεπτά. Αυτό είναι πιο βλακεία. Ναι, 43. Να μην βλέπουμε. Τι νομίζω ότι θα τύχω. Κάτι καλό. Καλύτερα να μην βλέπω. Νομίζετε το σνάιπερ. Κοιτούσα. Ωραία. Περιμένουμε εδώ. Κοιτάξτε έμαθα. Έλα τόρος! Έλα τόρος! Έλα τόρος! Πλάκα μου. Μου κάνεις πλάκα. Μου κάνεις πλάκα.
Μου κάνεις πλάκα. Μου κάνεις πλάκα. Γιατί όχι το ροζ? Κοιτάξτε που είναι το ροζ. Εδώ είναι το ροζ. Και αυτό είναι